Έχουμε όμως μαζί μας τον Σάββα Καλεντερίδη, τον εξαιρετικό στρατιωτικό αναλυτή και διεθνολόγο, ο οποίος θα μας εξηγήσει βήμα-βήμα τελικά πού το πάει η Άγκυρα και αν πρέπει, κύριε Καλεντερίδη, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας σήμερα, αν πρέπει να ανησυχούμε για κάποιο θερμό επεισόδιο. Καλημέρα κύριε Ψήλο. Ναι, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η χθεσινή συνεδρίαση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας. Όπως είναι γνωστό, συνεδριάζει, ενώ μέχρι το πραξικόπημα συνεδρίαζε μία φορά το μήνα. Τώρα συνεδριάζει μία φορά κάθε 2 μήνες. Με τον τρόπο αυτό ο Ερντογάν ήθελε να δείξει την σχετική υποβάθμιση του Συμβουλίου Ασφαλείας, του ρόλου που παίζει το Συμβούλιο Ασφαλείας στη χάραξη της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά, η πρώτη συνεδρίαση του ΣΕΑ στην Τουρκία ήταν εξαιρετικά σημαντική. 2 ήταν τα κυρίαρχα ζητήματα που απασχόλησαν το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Το πρώτο ήταν το θέμα της Σουηδίας βασικά, σε συνδυασμό με τις προσπάθειες που καταβάλει η Τουρκία να καταπνίξει το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα και να εξουδετερώσει το δίκτυο των φίλων του Ιμάμ Γκουλέν. Και το δεύτερο φυσικά ήταν η Ελλάδα. Όσον αφορά το πρώτο, θα έλεγα ότι η Τουρκία είναι παγιδευμένη. Γιατί οι φωνές στο ΝΑΤΟ και στη Δύση γενικότερα εναντίον της Τουρκίας εξαιτίας αυτού του γεγονότος, ότι δηλαδή προσπαθεί για λόγους ιδιωτελείς και όχι συμμαχικούς να αποκλείσει την Σουηδία και τη Φινλανδία από την ένταξή τους στο ΝΑΤΟ. Διαβάζω ότι ακόμα και ο ίδιος ο Στόλτεμπεργκ, ο οποίος είναι γνωστός για τις φιλοτουρκικές του θέσεις και στάση γενικότερα όλα αυτά τα χρόνια, ακόμα και αυτός είναι αντίθετος με τη στάση που τηρεί η Τουρκία. Θεωρώ λοιπόν ότι η Τουρκία είναι εγκλωβισμένη, είναι παγιδευμένη. Έχει 2 επιλογές. Είτε να δεχθεί μέχρι το Μάη να εγκρίνει, να περάσει από το τουρκικό κοινοβούλιο το θέμα της ένταξης των 2 αυτών χωρών, οπότε θα έχει υποστεί μια τριπλή ήττα η Τουρκία, είτε να συνεχίσει να αρνείται την είσοδο των 2 αυτών χωρών ή πιθανότατα μόνο της Σουηδίας και να σηκώσει η Τουρκία το βάρος αυτής της επιλογής της, που πιστεύω ότι ήδη πληρώνει μεγάλο τίμημα, αλλά εάν συνεχίσει αυτή την ατελέσφορη στάση, θεωρώ ότι το τίμημα θα είναι ακόμα μεγαλύτερο. Πάμε τώρα στα δικά μας. Κύριε Καλεντερίδη, σε αυτό το σημείο να σας κάνω μια ερώτηση. Χθες η Φινλανδία αποφάσισε να άρει την απαγόρευση πώληση στρατιωτικού υλικού στην Τουρκία. Μήπως αυτό είναι ένα άνοιγμα? Και ένα δεύτερο θέμα, ήταν προγραμματισμένη για αύριο επίσκεψη του Ερντογάν στην Γερμανία και μάλιστα συνάντηση στο Βερολίνο με τον καγκελάριο Όλαφ Σόλτς. Τελικά αναβλήθηκε η προγραμματισμένη συνάντηση. Τι σημαίνει αυτό, με 2 λόγια, πριν πάμε στα ελληνοτουρκικά, για την πολιτική της Άγκυρας? Είναι μια χώρα που προσπαθούν να την εντάξουν στα κράτη τα τουρκογενή. Γιατί έχει μια κάποια σχέση, έχει η γλώσσα η φινλανδική με την οικογένεια των τουρκικών γλωσσών. Είναι γεγονός ότι μετά την τελευταία εισβολή στη Συρία η Φινλανδία είχε επιβάλει εμπάργο πώλησης όπλων. Και μάλιστα η Φινλανδία δεν είναι μια χώρα με μεγάλες εξαγωγές, πάντως η χώρα με τις μεγαλύτερες εξαγωγές ήταν η Τουρκία μέχρι το 20. Τώρα λοιπόν αποφάσισε να άρει το εμπάργο. Υπάρχει μια τάση στην Φινλανδία, την είδαμε να εκφράζεται και διαστόματος του Υπουργού Εξωτερικών της Φινλανδίας, να αποσυνδεθεί το ζήτημα της ένταξης ομού μετά της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και να μπει μόνη της. Αυτό δεν το θέλει το ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ θέλει ακριβώς για να έχει μεγαλύτερη δυνατότητα μεγαλύτερης πίεσης στην Τουρκία, θέλει να είναι και οι 2 χώρες. Δεν ξέρουμε τελικώς εάν θα αποσυνδεθεί το ένα από το άλλο, πάντως μια τέτοια τάση υπάρχει και στη Φινλανδία, ίσως και σε κάποιες χώρες της συμμαχίας. Όσον αφορά την επίσκεψη του Ερντογάν. Η επίσκεψη του Ερντογάν στο Βερολίνο, ξέρετε, ήταν ήδη βεβαιασμένη από πλευράς της Τουρκίας. Η Γερμανία έχει θεσπίσει όρους και κανόνες για να γίνονται προεκλογικές συγκεντρώσεις στο έδαφος της, εξαιτίας ακριβώς του γεγονότος ότι ο Ερντογάν στις προηγούμενες εκλογές εργαλειοποίησε τους μετανάστες, τους Τούρκους μετανάστες, είναι περίπου 1,5 εκατομμύριο οι ψηφοφόροι οι Τούρκοι, μάλλον πολίτες της Τουρκίας, τουρκικής καταγωγής Γερμανοί πολίτες. Στη Γερμανία.
Είχε εργαλειοποιήσει λοιπόν το ζήτημα των μεταναστών. Είναι γνωστό ότι η Γερμανία στην έκδοση την ετήσια που κάνει η Υπηρεσία Προστασίας του Συντάγματος, η οποία όσον αφορά τη δράση των εθνικιστικών, παρακρατικών και παραστρατιωτικών οργανώσεων στη Γερμανία, των τουρκικών, δημοσίευσε σχετικό τμήμα των ευρημάτων που είχε αυτή η Υπηρεσία Προστασίας του Συντάγματος για το 2022. Άρα είχαμε πριν από λίγες μέρες στην πόλη Νος του Ντίσσελντορφ, της κάτω Ρινανίας Βεσφαλίας, την ομιλία ενός βουλευτή του ΑΚΠ, του Ατσίκ Γκιόζ, από το νομό Νεύσεγιρ. Ατσίκ Γκιόζ σημαίνει ανοιχτομάτης. Έκανε μια ομιλία μέσα σε ένα τζαμί που διοργάνωσαν οι Γκρίζοι Λύκοι, το παράρτημα των Γκρίζων Λύκων σε αυτή την πόλη, και είπε το εξής ανήκουστο: όπως δεν επιτρέψαμε να κατοικούν οι Κούρδοι και οι γκουλενιστές στην Τουρκία, έτσι δεν θα τους επιτρέπουμε να ζουν και στη Γερμανία. Κινητοποιήθηκε το Υπουργείο Εξωτερικών της Γερμανίας, κινητοποιήθηκε ο τοπικός εισαγγελέας. Θα έλεγα ότι αυτή η ενέργεια του βουλευτή του ΑΚΠ, του κόμματος του Ερντογάν δηλαδή, δυσχέρανε ακόμα περισσότερο την επίσκεψη του Ερντογάν. Πυροδότησε νέες αντιδράσεις. Κύριε Καλεντερίδη, και επειδή πιέζει πια ο χρόνος, το σχόλιο σας για τα ελληνοτουρκικά. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση, και μάλιστα εν ώψη των διπλών εκλογών, έτσι, και στην Ελλάδα και στην Τουρκία? Το έγινε εμφανές και από την συνεδρίαση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, το οποίο μάλιστα διέρευσε και την ημερήσια διάταξη, δεν συνηθίζεται, στο Πρακτορείο Ανατολή, και διέρευσε ακριβώς αυτό. Το γεγονός ότι υπάρχει τεράστιος προβληματισμός και δυσφορία φυσικά στους κόλπους της τουρκικής κυβέρνησης και του τουρκικού κράτους, των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, για τις εξελίξεις στο θέμα της ισορροπίας δυνάμεων στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Δηλαδή έχουν βάλει στο μικροσκόπιο οι Τούρκοι το θέμα, την πορεία των εξοπλιστικών προγραμμάτων της Ελλάδας, και γι' αυτό 3 και λίγο ακούμε τους Τούρκους αξιωματούχους να λένε ότι η Ελλάδα αδίκως εξοπλίζεται. Θεωρούν δηλαδή το εξοπλιστικό πρόγραμμα της Ελλάδας ως μια πρόκληση εναντίον της Τουρκίας. Προσέξτε κύριε Ψήλο, τη στιγμή που η ίδια η Τουρκία επέρεται διεθνώς για το δικό της εξοπλιστικό πρόγραμμα. Δηλαδή ήθελε η Τουρκία να κατοχυρώσει ότι έχει μια φινλανδοποιημένη Ελλάδα. Το εξοπλιστικό πρόγραμμα λοιπόν της Ελλάδας, που ξεκίνησε και από την προηγούμενη κυβέρνηση με τον εξυγχρονισμό των 80 F-16 σε Viper, και από την παρούσα κυβέρνηση με την προμήθεια των Ραφάλ, αλλά και των Μπελαρά και άλλων οπλικών συστημάτων, αυτό θα έλεγα ότι αντιστρατεύεται αυτή όλη η κατάσταση, τα σχέδια της Τουρκίας, που συνοψίζονται στο δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο από την προσάρτηση σταδιακά και με μια διαδικασία χωρίς πόλεμο του μισού Αιγαίου και ενός μεγάλου μέρους της Ανατολικής Μεσογείου στην Τουρκία. Κύριε Καλεντερίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική ανάλυση σας.